Έκανε ωραία είσοδο, αλλά το έχασε λίγο μετά. Για να δούμε τι θα κάνει στο υπόλοιπο της διαδρομής. Ολοκληρώνει και το δεύτερο βαθμολογημένο Καραμακάκι. Πάμε για τρίτο και τελευταίο. Οι βαθμοί για το Καραμακάκι, ήταν καλύτερος λίγο στο πρώτο, έχασε σε διάφορα σημεία, δεν ήταν καλύτερος, αλλά δεν ήταν χειρότερος. Πάμε για το τρίτο και τελευταίο πέρασμα για το Νεκτάριο.